Ο Γιώργος Ανδριάδης πρόλαβε να γνωρίσει ένα από τα αγνοούμενα ορφανά του Πόντου. Θα γράψει βιβλίο για τη Ταμάμα Το κορίτσι 7 χρονών χάνει τους γονείς του και μεγαλώνει σε τουρκική οικογένεια. Το 1969 με 70 άρχισε να μιλάει ποντιακά. Οπότε λέω κατά τα παιδιά, τι είναι αυτή η γλώσσα που μιλάει στη μητέρα τους. Και αυτή λέει, δεν μπορούσε να το πει. Γιατί είπε ο πατέρας που είχε πεθάνει, είχε πει να μην το προδώσουν ποτέ αυτό το πράγμα και γίνει πρόβλημα. Και τι έλεγε αυτή. Όποια οπστασία περνούσε από μπροστά της, γιατί είχε αφηρημένο το βλέμμα της, έλεγε πάρτε με και πάτε με, ίσα με τη έσπιες στο Γιοφύρι. Πάρτε με και πηγαίνετε μέχρι τις έσπιες στο χωριό της στο Γιοφύρι, εγώ θα βρω το σπίτι μου. Εγώ θα βρω το σπίτι μου. Νόμιζα ότι όλα στέκονται εκεί. Εγώ θα βρω το σπίτι μου. Βλέπουμε τη Ταμάμα να κοιτά συχνά στη ταινία μία φωτογραφία. Κάποια γυναίκα του χωριού θα αποκαλύψει το μυστικό και μέσω του Ερυθρού Σταυρού η Ταμάμα θα βρει την άκρη και θα πάρει το δρόμο προς την Ελλάδα να βρει τον αδελφό της. Νίκο. Ναι, ο Νίκος είμαι εγώ. Εσείς ποια είστε? Εγώ η Ελένη, η αδελφής. Θα έχετε κρυώσει. Περάστε μέσα. Ο πεθερό, η πεθερά. Στη πιο συγκινητική σκηνή του τέλους, ο δύσπιστος αδελφός θα της παρουσιάσει τις οικογενειακές φωτογραφίες. Αυτά τα φωτογραφίες είναι όλη η ζωή. Ανάμεσα σε αυτά τα φωτογραφίες εσύ που δεν κοίσει. Έρσε τώρα και ψαλαφάς με σχόρεση. Και θυμούμαι μόνο αδερφή μου. Αν είσαι αδερφή μου, έπρεπε να είσαι ανάμεσα σε αυτά τα φωτογραφίες. Το τέλος του ελληνισμού του Πόντου θα έρθει και επίσημα με τη συνθήκη της Λοζάνης το 1923 και την ανταλλαγή πληθυσμών. Οι Έλληνες αποχαιρετούν για πάντα την πατρίδα τους, τον Πόντο.